θέλω να μας μιλήσεις για την αγάπη. Ωραία, να δώσουμε τον ορισμό της αγάπης. Ναι. Γιατί έχω πει και άλλες φορές ότι όταν γίνουμε συνειδητοί στις λέξεις και δουλέψουμε με τη σημαντική, που στην πραγματικότητα σημαίνει μαζί να μαντεύω, δηλαδή να μπαίνω στο λεπτοφυή κόσμο, να μπαίνω στον κόσμο, τον εσωτερικό μου κόσμο, στο δικό μου υποσυνείδητο και να έχω επαφή με αυτό, ώστε να βλέπω και να μου έρχονται πληροφορίες. Αν δουλέψουμε με τη σημαντική, πρέπει να βρίσκουμε ακριβώς την ερμηνεία και την ουσία των λέξεων από την αρχή που έχουν βγει. Έτσι λοιπόν και η αγάπη σημαίνει από το άγω εις το παν. Άγω εις το παν σημαίνει κάτι το εξυψώνω στο όλον. Εξυψώνω εις το όλον σημαίνει ότι κάτι πρέπει να το μπω τόσο βαθιά μέσα του, ώστε να βρω το Θεό μέσα του. Δηλαδή να γνωρίσω την ενέργεια, γιατί ξέρουμε ότι όλα είναι ενέργεια, συμπυκνωμένη και εμείς τη βλέπουμε σαν ύλη. Άρα λοιπόν κάτι για να το αγαπήσω, να το γνωρίσω ολικά. Να δω λοιπόν από εκεί που ξεκινά και μορφοποιείται ο διαχωρισμός του, καταλαβες, μέχρι εκείνη την θέση την οποία βλέπω έξω σαν μορφή. Οπότε πρέπει να βρω λοιπόν όλα τα εσωτερικά πεδία που έχει κάτι μέσα του για να το αγαπήσω. Και φυσικά αυτό μπορώ να το κάνω αναλόγως πόσο πολύ μέσα έχω μπει εγώ στα δικά μου εσωτερικά πεδία. Άρα στην πραγματικότητα το αγαπάω σημαίνει γνωρίζω. Και εμείς είμαστε εδώ πέρα για να μάθουμε την αγάπη. Δηλαδή για να μάθουμε τη γνώση. Άρα, για να γνωρίσουμε. Να σταματήσουμε λίγο εδώ και να σε ρωτήσω. Αν δεν γνωρίσουμε δηλαδή τον εαυτό μας, δηλαδή να έχουμε γνωρίσει ολοκληρωτικά εμάς, δεν μπορούμε να αγαπήσουμε κανέναν. Άρα δεν μπορούμε να εμπεριέχουμε κανέναν. Άρα αγαπάμε τόσο όσο γνωρίζουμε τον εαυτό μας. Βέβαια, γιατί όλη η πορεία στην ύπαρξη είναι μια αγάπη. Δηλαδή με στη γνώση. Με στην αυτοσυνειδητοποίηση. Άρα κάτι να το φέρουμε μέσα μας ολικά και τότε να νιώθουμε ένα. Γιατί είπαμε το μέγιστο σημείο, θα λέγαμε, της αγάπης, ότι όλα είναι ένα. Γι' αυτό επειδή τα πάντα είναι αγάπη, λέμε το όλα σε ένα. Γιατί σε εκείνο το σημείο, το εσωτερικό, πάβει μορφή, πάβει διαχωρισμός και όλα είναι αγάπη, είναι ένα. Mm-hmm. Από αυτή την άποψη, μόλις μπούμε σε αυτό το πεδίο, πρέπει να πούμε και εμείς ότι για να αγαπήσουμε κάτι, πρέπει να το κάνουμε αυτό. Mm-hmm. Είτε λέγεται φυτό, είτε λέγεται άθλος άνθρωπος. Θα το κάνουμε αυτό. Και τι σημαίνει να το κάνω αυτό, να γίνω, να νιώθω, να είμαι σαν και αυτό. Mm-hmm. Επομένως να μην υπάρχει. Έτσι, στη μέση διαχωρισμός. Mm. Καταλαβαίνεις λοιπόν τι σημαίνει αγάπη. Πάβει ξεχωριστότητα. Ναι, και αυτό γίνεται μόνο όταν κάτι γίνεται αυτός μας. Mm. Άρα πρέπει λοιπόν να το αγαπήσω, άρα να το γνωρίσω, να το κάνω δικό μου, άρα να είμαι αυτό. Μόλις γίνω αυτό, τότε το αγαπάω ολικά. Αυτή είναι η θεϊκή αγάπη. Η ανθρώπινη αγάπη, τι διαφορά έχει που οι περισσότεροι αυτοί ξέρουμε και το παίζουν. Η ανθρώπινη αγάπη είναι εκείνοι οι άνθρωποι που την αγάπη την γνωρίζει στα τρία χαμηλά τσάκρα. Τα κατωδιαφραγματικά που λέμε δηλαδή. Κάτω από το διάφραγμα. Που στην πραγματικότητα απεικονίζει το διάφραγμα που έχει το εγώ για να μπει σε αυτή την αγάπη που σου λέω. Έτσι λοιπόν, όσοι άνθρωποι αγαπούν με το αίσθηκτο, με το συναίσθημα και με το νου, το κατώτερο. Αυτοί λοιπόν έχουν άλλα επίπεδα εκεί μέσα, στο αίσθηκτο, συναίσθημα και το νου, που το ονομάζουν αγάπη. Ο καθένας την ένωση την οποία βαράει σε αυτά την οποία έχει σε αυτά τα επίπεδα. Αλλά ακόμα και αυτό κάτι είναι από το καθόλου, έτσι. Άρα καταλαβαίνουμε ότι κάτι είναι από το καθόλου. Το θέμα είναι όσο γνωρίζεις, αγαπάς. Ναι. Δεν γίνεται κάποιος να μην αγαπάει, να μην γνωρίζει. Δηλαδή όσο βελτιώνεσαι, τόσο πιο ικανός γίνεσαι για να γνωρίσεις την πιο υψηλής μορφής αγάπη. Άρα πάνω απ' να πιο γνωρίζεις την πιο εσωτερικά σημεία μέσα σου. Mm. Δηλαδή τον κόσμο, το λεπτοφυΐ. Mm-hmm. Γιατί όλα είναι ο λεπτοφυΐς κόσμος συμπυκνωμένος. Άρα η αγάπη στην πραγματικότητα είναι γνωρίζω. Mm-hmm. Και θέλω να γνωρίσω όλο τον εαυτό μου, πρέπει να γνωρίσω και το λεπτοφυΐ μου κόσμο, mm-hmm. το πνευματικό μου κόσμο. Για να μπορώ να αγαπήσω και εσένα, όχι μόνο σαν σάρκα, αλλά και την προσωπικότητά σου και την ψυχολογία σου και την ψυχή σου και το πνεύμα σου. Ε. Όλα, όλα. Έτσι. Πολύ επίπεδα. Έτσι. Λοιπόν, αγάπη πρέπει λοιπόν για να έχουμε, πρέπει να μάθουμε να γνωρίζουμε. Καταλαβαίνεις. Να λοιπόν ρωτήσω τώρα κάτι σχετικό με αυτό. Πώς εκδηλώνουμε την αγάπη? Η αγάπη δεν εκδηλώνεται, η αγάπη υπάρχει. Με ποιο τρόπο φαίνεται, αυτό εννοώ. Η αγάπη για να φανεί πρέπει να έχει τα ανοιχτά τα μάτια σου τη αγάπη. Άρα, μόλις έχει φτάσει σε αυτό το επίπεδο του τσάκρα, θα λέγαμε τη καρδιά, έχει καταλάβει το κέντρο και στο κέντρο όλα είναι ένα δηλαδή. Πρακτικά δηλαδή, τι κάνουμε εμείς οι άνθρωποι και φαίνεται ότι αγαπάμε? Όταν άλλον τον εμπεριέχουμε, τον συγχωρούμε, τον καταλαβαίνουμε σαν εαυτό. Όταν τον άλλον τον βλέπουμε σαν εαυτό, τον αγαπάμε. Αλλά θα λέγαμε με αυτή την κατάσταση, το εγώ βλέπει τον εαυτό του στον άλλον. Δεν θέλουμε να το βλάψουμε, γιατί στην ουσία βλάπτουμε τον εαυτό μας. Στην πραγματικότητα, ναι, δεν θέλουμε να το βλάψουμε, αν τον αγαπάμε και τον γνωρίζουμε. Mm. Έτσι δεν είναι? Ναι. Άρα κάθε φορά που ένας άνθρωπος μπαίνει στην αγάπη, πρέπει να έχει συμπόνια για όλο τον κόσμο, όχι μόνο για τον εαυτό του.
Οπότε πρέπει να καταλάβουμε ότι όσο μπαίνεις στην αγάπη και μπαίνεις στην ενότητα, μπαίνεις δηλαδή στην αυτοσυνείδηση, γίνεσαι πιο ενωτικός. Mm. Γι' αυτό ξεκινάει και η υπηρεσία για τους άλλους. Mm. Γιατί οι άλλοι είναι αυτός, δεν είναι κανείς άλλος. Ναι, καταλαβαίνεις, ναι. Αυτός που περνάει από το εγώ και καταλαβαίνει και το εγώ που έχει, αλλά και ότι χωρίς το εγώ όλοι είμαστε ένα, σαν ανθρωπότητα, σαν σύμπαν, σαν οτιδήποτε, τότε αυτόματα καλείται να παίξει το μεγάλο έργο και να δουλέψει συγχρονιστικά με όλους, συλλογικά, και μπαίνει στην υπηρεσία προς το σύνολο αντί στην υπηρεσία προς τον εαυτό του. Άρα ολοκληρώσαμε για την αγάπη. Ολοκληρώσαμε. Αυτό είναι όλο και όλο. Πολύ απλό. Αυτό το τόσο τεράστιο κεφάλαιο. Που ποτέ, άμα πρέπει να το μάθουμε ολικά όμως. Αυτό το τεράστιο κεφάλαιο είναι όλη η εξέλιξή μας που πρέπει να κάνουμε μέχρι να φτάσουμε στο σάκα της καρδιάς. Όλοι φτάσουμε στο σάκα της καρδιάς, τότε μπαίνουμε στην αληθινή κατάσταση και την κατανόηση ότι όλοι είμαστε στην πραγματικότητα ένα. Και το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να συνεργαζόμαστε αντί να πολεμάμε. Και μετά ανοίγει ένας καινούριος κόσμος. Ειρήνης και όχι πολέμου. Που είναι μαγικός. Συνεργασίας και όχι αποκοπής. Υπέροχο. Ευχαριστούμε. Είναι.